λένε. Τελικά πώς σε λένε, Σπύρο ή Σοφόκλη? Ή Πανάη. Εμένα πώς με λένε. Ναι. Σε εμένα πώς με λένε. Να ξέρω ποιος θα είναι ο γαμιός μου. Εσύ κοίτα πώς να τη βρεις απόψε να πούμε. Εσύ μία παίζεις με την πούτσα σου, μία παίζεις με τον κόλο σου, μία παίζεις με το τηλέφωνο να πούμε. Στο διάλογο να πούμε, τι στο διάλογο θέλεις να μου τελικά. Λοιπόν, έλα απέναντι. Έλα απέναντι. Τι θέλεις? Απέναντι λέω, έλα. Ναι, τι θέλεις? Εγώ να έρθω απέναντι πού? Απέναντι. Πού θέλεις να έρθω εγώ? Δεν είπες ότι ξέρεις ποιος είμαι? Πού θέλεις να έρθω? Αφού είπες ξέρω ποιος είσαι. Έλα. Πού θέλεις να έρθω? Πες μου εσύ που θέλεις να έρθω. Έλα απέναντι. Για κοίτα απ' έξω. Είσαι my friend. Για κοίτα απ' έξω καλύτερα από το μαγαζί. Κοίταξε δεις. Εσύ είσαι άξιος της τύχης σου. Για κοίτα απ' έξω να δεις που έρχομαι. Έρχεσαι. Για κοίτα απ' έξω. Θα τάξει τη γωνία να της ανερχόμαι my friend. Για κοίτα απ' έξω. Άσε να πούμε. Άσε μαλλιά κλανιά εξάτμιση και κόλο φινιστρίνη. Και μετά. Το ξέρεις εσύ αυτό? Και μετά. Μπράβο. Μαλλιά κλανιά εξάτμιση, κόλο φινιστρίνη. Εσύ είσαι μπουστράκι. Ναι, και μεγάλο μπουστράκι. Όσο και να κρύβεσαι. Θα σε αγοράσω και εσένα και το μαγαζί. Λοιπόν, θα αγοράσεις τα αρχίδια μου πρώτα. Αυτό θα αγοράσεις εσύ. Μαλακισμένο. Εσύ να πούμε ψάχνεις για πούτσα. Εντάξει. Άκουσες να δεις. Όσο και να κρύβεσαι, είσαι πουτανάκι. Είσαι κρυφοπούστης που λέμε. Κρυφοπουτάνα. Μπορεί οι φίλοι σου να πούμε και αυτούς τους φίλους σου να πουλάς μαλλιά κλονιά εξάτμιση, αλλά είσαι κόλο φινιστρίνη. Έτσι. Yes, το παίρνεις, my friend. Το παίρνεις 100% το παίρνεις. Είμαι σίγουρος ότι το παίρνεις. Εντάξει, μπορεί τώρα στη φίλη σου να πει. Ακούεις, κοίταξε να δεις. Εγώ είμαι περπατημένος χρόνια στη ζωή, my friend. Εγώ δεν είμαι πιτσιρικάς. Εγώ δεν είμαι πιτσιρικάς σαν και εσένα. Μπορείς την κόμενα που έχεις δίπλα σου, μπορείς την κοπέλα που έχεις δίπλα σου να το παίζεις μάγκας. Αλλά είσαι πουστάκι. Είσαι πουστάκι. Δεν γαμάς, my friend. Είσαι πουστάκι. Είναι καλά, γαμάς τα αρχίδια μου, μαλάκα. My friend, εσύ είσαι πουστάκι να πούμε, αλλά κρύβεσαι, είσαι κρυφοπούστης. Στην παρέα σου το παίζεις μάγκας, το παίζεις ταμτυρί, αλλά είσαι πισογλέντης. Είσαι πισογλέντης, my friend. Στην παρέα σου το παίζεις μάγκας και όταν είσαι μόνος σου βάζεις τα κλάματα. Εσύ το παίζεις μαλάκα να πούμε. Είσαι πισογλέντης. Και τι, κακό είναι αυτό? Όσο και να κρύβεσαι, εκδηλώνεσαι. Δεν κρύβομαι, εκδηλώνομαι, ναι, τι, κακό είναι? Λοιπόν, το παίζεις την κόμενα να πούμε. Ξέρεις πόσα αρχίδια πρέπει να έχεις για να βάλεις ένα μπούτσο στο κόλλο σου? Πόσα αρχίδια πρέπει να έχεις για να βάλεις ένα μπούτσο στον κόλλο σου? Γι' αυτό και εγώ, επειδή το παίζεις μάγκας, το παίζεις μάγκας πολύ, επειδή το παίζεις πολύ μάγκας, θα έρθω από εκεί να σου βάλω ένα πυροσβεστήρα στον κόλλο, να δω τι θα κάνεις. Έλα εδώ, έλα σε μένα τώρα. Θα έρθω, τώρα σε σένα. Θα έρθω ρε μαλάκα. Θα έρθω να σου βάλω ένα πυροσβεστήρα στο κόλλο, να δω τι θα κάνεις μετά. Εσύ κάνεις πίπες από το πρωί μέχρι το βράδυ, σταματάει η γλώσσα σου. Κάνω πίπες μαλάκα σε άπειες, όχι σε πουλάδες σαν εσένα. Πουτάνα γες. Καλά, δεν μου λες τη μάνα σου να πούμε πόσες παρτούζες έκανε να πούμε στην Αθηνά, να πούμε. Μαλάκα για να σε βγάλει στο δρόμο εσένα τον μπουρδέλο να πούμε. Μαλάκα. Πόσες πορτούζες έκανε η μάνα σου, πόσες ψηφές έκανε η μάνα σου. Πώς έχω γαμίσει τη μάνα σου και δεν το ξέρεις. Πώς έχω γαμίσει τη μάνα σου και δεν το ξέρεις. Μπαμπά εσύ είσαι. Τη μάνα σου μήπως τη γάμισα και δεν το ξέρεις. Μπαμπά εσύ δεν τη φέρνεις εδώ να μου κάνει μια πίπα να πούμε έτσι, να πούμε έτσι βαρβάτι, να τα ρουφήξει όλα μέσα να πούμε. Ωραία, και εσύ να μου κάνεις, η μάνα σου να με χαϊδεύει και εσύ να μου κάνεις πίπες. Ηρέμησε λίγο, θα πας ένα κεφαλικό. Η μάνα σου να μου κάνει πίπες. Ηρέμησε λίγο γιατί έχεις πλακωθεί και σε στυρόπιτη. Το διάλογο να πούμε ψωλά. Θα σου γαμίσω το τάριρι, μα μας ευρώ κολόπεδο, θα σου γαμίσω το τάμπτιρι να μου. Θα σου κοπούνε τα πόδια του τρόπου παρακέφτε.